Ο πατέρας μου είναι βιολόγος και εργάζεται για την προστασία της καφέ αρκούδας. Εγώ με την αδερφή μου ήρθαμε για να δούμε πώς δουλεύει. Ξεκινήσαμε από το καταφύγιο του Ρεπτούρου, στον Νυμφαίο, εκεί. Εδώ είναι ένας δάσος οξιάς και είναι ένα κομμάτι από το φυσικό βιότοπο της αρκούδας που υπάρχει στην περιοχή του Βιτσίου εδώ στη Φλόρινα. Γιατί είναι κλεισμένες εδώ πέρα αυτές οι αρκούδες? Αυτές οι αρκούδες είναι εδώ γιατί δεν μπορούν να ζήσουν μόνες τους, που πολύ μικρές έχουν χάσει τη μητέρα τους. Πώς έγινε και έχασαν τη μάνα τους? Κάποιος την σκότωσε και τις πήρε όταν ήταν πάρα πολύ μικρές και τις έδωσε είτε σε έναν αρκουδιάρι για να γίνουν αρκούδες χορεύτριας, είτε σε ένα τσίρκο, είτε σε έναν ζωολογικό κήπο. Υπάρχει περίπτωση αυτές οι αρκούδες να βγουν ποτέ να τις βγάλετε έξω? Όχι. Όχι, γιατί ακριβώς δεν έχουν εκπαιδευτεί, δεν γνωρίζουν τους τρόπους επιβίωσης, δεν ξέρουν πώς θα ζήσουν μόνες τους. Οι αρκούδες πηγαίνουν στο σχολείο και μάλιστα η δασκάλα τους είναι η ίδια τους η μαμά. Και μόλις μεγαλώσουν, φτάνουν 2-3 χρονών, τότε παίρνουν απολυτήριο και φεύγουν και από εκεί και πέρα μόνες τους προσπαθούν να ζήσουν. Γεια σου Αλέξανδρε. Γεια σου Λαζαρέ. Αλέξανδρε, να σου γνωρίσω τον Βαγγέλη και την Πετρούλα. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Παιδιά, ο Αλέξανδρος είναι βιολόγος συνεργάτης, δουλεύει εδώ στο πεδίο, στην παρακολούθηση των αρκούδων. Αυτή τη στιγμή ακούω την Καλυθέα. Η Καλυθέα είναι μια μικρή αρκουδίτσα σχεδόν 7-8 μηνών, η οποία κινείται σε αυτήν εδώ την περιοχή. Και με το εργαλείο αυτό ξέρω τώρα ακριβώς πού βρίσκεται. Ακούς τίποτα, Βαγγέλη? Όχι, όχι. Καλά, τώρα δεν χρειάζεται τόσο πολύ. Θα πάμε στις τριχοπαγίδες και μετά στο γυρισμό πάλι θα δοκιμάσεις, εντάξει. Έχουμε βάλει κάμερες μέσα στο δάσος και έχουμε δει ότι οι αρκούδες συνήθως έρχονται έτσι. Εντάξει, ανεβαίνουν εδώ πάνω, με τα χέρια τους δηλαδή, εδώ, στηρίζονται πάνω στην κολόνα, μυρίζουν εδώ να δουν τη μυρωδιά που έχει αφήσει κάποιο άλλο ζώο και μετά γυρνάνε, τρίβονται, δηλαδή γυρνάνε με την πλάτη, αρχίζουν και ξύνονται έτσι με την πλάτη τους και πολλές φορές πιάνουν εδώ το στήλο και προσπαθούν να τον γρατζουνίσουν. Τώρα, γιατί το κάνουν αυτό δεν ξέρουμε, αλλά πολλές φορές υποθέτουμε ότι η μία αρκούδα που είναι πιο ψηλή από την άλλη προσπαθεί να πει στην αρκούδα: Κοιτά, εγώ είμαι ο τρανός της περιοχής, και έρχεται και δαγκώνει εδώ. Η άλλη που είναι πιο μικρή δαγκώνει εδώ, και ο άλλος που είναι τεράστιος, είτε έλα να δεις εκεί πάνω που έλα να δεις από εδώ, Βαγγέλη, που δάγκωσε. Το βλέπεις εκεί πάνω? Ναι. Φτάνεις εκεί πάνω, όχι για να δούμε τώρα. Θα φτάσεις εκεί πάνω τώρα, για να δούμε πόσο ψηλά είναι. Για να δούμε. Είναι από εδώ, ή μάλλον Φτάνεις εκεί πάνω. Σκέψου πόσο μεγάλη πρέπει να ήταν αυτή η αρκούδα για να φτάσει εκεί πάνω. Τερτακέλη. Ψηλή, Εδώ έχουμε κάτι ενδιαφέρον, παιδιά. Αλέξανδρε, τι λες να έχει φάει? Έχει φάει κορόμιλα, παιδιά. Έχει πολλές τροφές εδώ, παιδιά. Η περιοχή είναι τέλειος αρκουδότοπος. Όλα αυτά είναι κουκούτσια. Όλα αυτά είναι Όλα αυτά κουκούτσια. είναι κουκούτσια. Πιστεύω ότι σας άρεξε η όρεξη λοιπόν. Ας φάμε σαν αρκούδες. Μπαμπά, πού πάμε? Τώρα, παιδιά, πάμε να σας δείξω άλλη μια μεγάλη απειλή για την αρκούδα, που είναι η μεγάλη δρόμη όπως η Εγνατία, η οποία κόβει το βιότοπο της αρκούδας, το χώρο δηλαδή που ζει η αρκούδα, σε δύο κομμάτια και δεν μπορούν οι αρκούδες να μεταφέρονται από τη μία και την άλλη πλευρά.
Αλλάξαμε και τον τρόπο που κατασκευάστηκε όλος ο δρόμος. Με αυτόν τον τρόπο, ενώ οι άνθρωποι μπορούν να πηγαίνουν ευθεία, οι αρκούδες μπορούν να πηγαίνουν, να περνάνε πάνω από τις σύραγγες και κάτω από τις κοιλαδογέφυρες. Λοιπόν, παιδιά, εδώ θα δούμε πώς βρήκαμε άλλη μια λύση. Για περάστε από κάτω. Για ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουμε με τις αρκούδες. Αυτή η μπάρα δεν επιτρέπει στους ανθρώπους να έρθουν το χειμώνα στις περιοχές που κοιμάται η αρκούδα, έτσι ώστε να μπορεί αυτή να κοιμηθεί ήσυχα και κυρίως να γεννήσει τα μικρά της. Αυτό, παιδιά, είναι ένα δάσος μαύρης πέτρης. Πολύ σημαντικός βιότοπος για την αρκούδα, γιατί τέτοιες περιοχές ήσυχες προσπαθεί να βρει για να κάνει τη φωλιά της και να πέσει σε χειμώριο λίθαργο. Εδώ, απομονωμένα, θα μπορεί να γεννήσει τα μικρά της. Και βέβαια είναι πολύ σημαντικό να μην ενοχληθεί όταν είναι στο χειμώριο λίθαργο, γιατί τα μικρά της, αν ενοχληθεί η αρκούδα και φύγει, δεν μπορούν να ζήσουν παραπάνω από 11 με 20 λεπτά χωρίς τη μητέρα τους, γιατί πεθαίνουν από το κρύο. Η αρκούδα είναι ένας δείκτης υγείας των δασικών οικοσυστημάτων. Δηλαδή, εκεί που υπάρχει αρκούδα, ξέρουμε ότι το δάσος λειτουργεί και έχει υγεία μέσα του.